Στο χωριό της Λεκάνης βρέθηκε υποψήφιος βουλευτής Καβάλας της Νέας Δημοκρατίας Μακάριος Λαζαρίδης μετά από αίτημα πολλών παραγωγών πατάτας που αντιμετωπίζουν σημαντικά προβλήματα στις καλλιέργειές τους. Ο κύριος Λαζαρίδης ενημερώθηκε από τους αγρότες και είδε από κοντά τις καταστροφές που προκλήθηκαν στα χωράφια από την κακοκαιρία και δει τις παρατεταμένες και άκερες βροχοπτώσεις καθώς και από τα κοπάδια των αγριογουρούνων τα οποία έχουν πολλαπλασιαστεί τα τελευταία χρόνια και κυκλοφορούν στις κατοικημένες και σκληρεργούμενες περιοχές. Επισκέφτηκα σήμερα το χωριό της Λεκάνης μαζί με ανθρώπους του πρωτογενούς τομέα και καλλιεργητές πατάτας για να δούμε από κοντά, για να δω από κοντά τα προβλήματα τα οποία έχουν προκληθεί αφενός από τις βροχές, τις άκερες βροχοπτώσεις, αλλά αφετέρου από τα προβλήματα τα οποία έχουν προκύψει με τα αγριογούρουνα. Θα επιχειρήσουμε να αναζητήσουμε λύσεις με δεδομένο ότι ο απαρχαιωμένος κανονισμός του ΕΛΓΑ, ο οποίος είναι δέσμευση της επόμενης κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας ότι θα αλλάξει, δεν καλύπτει τέτοιου είδους ζημιές. Επομένως, μαζί με τους φίλους αγρότες θα αναζητήσουμε την καλύτερη δυνατή λύση, γιατί πραγματικά τα τελευταία χρόνια και με την αύξηση του κόστους παραγωγής τα οικονομικά δεδομένα έχουν αλλάξει προς το χειρότερο. Όμως, σε κάθε περίπτωση και εγώ προσωπικά αλλά και η Νέα Δημοκρατία θα είμαστε δίπλα τους για να μπορέσουμε να δώσουμε τις πρέπουσες λύσεις σε τέτοιου είδους προβλήματα. Ο υποψήφιος βουλευτής δεσμεύτηκε ότι θα κάνει ό,τι περνάει από το χέρι του για τη διευθέτηση του προβλήματος, μολονότι ο απαρχαιωμένος κανονισμός του ΕΛΓΑ αποτελεί εμπόδιο στο θέμα των αποζημιώσεων, ενώ συμφώνησε με τους παραγωγούς να βρίσκονται σε διαρκή επαφή προς αναζήτηση λύσης στο συγκεκριμένο πρόβλημα.